Σήμερα έχουμε μια ενδιαφέρουσα δουλειά. Αυτό ενδιαφέρουσα και δύσκολη. Αυτό εδώ είναι μια κεφαλή από εύκολα αναγνωρίσιμη, από BMW, μοτοσυκλέτα δηλαδή, Ρο 51. Είναι αυτές οι παγιές, οι γερμανικές μηχανές με τον boxer, την αερόψυχο κινητήρα της δεκαετίας του 40, που είναι όμορφες μηχανές, οι οποίες έχουν διατηρηθεί μέχρι σήμερα, μετά από πολλές ενδεχομένως επισκευές, ανακατασκευές και συντηρήσεις, και ακόμα μέχρι σήμερα τις απολαμβάνουν οι ιδιοκτήτες τους. Απλά μηχανήματα σχετικά και απλή και η κεφαλή που έχουμε μπροστά μας, η οποία έχει παρουσιάσει ένα πρόβλημα, όχι σπάνιο για τέτοιου είδους κεφαλές, το οποίο είναι η φθορά στα σπυρώματα του μπουζί. Επισκευάστηκε αυτό, παλιά από ό,τι βλέπω, μπορώ να φανταστώ, και τοποθετήθηκε μία μούφα. Αλλά στη συνέχεια η μούφα αυτή, ναι, μάλλον παρουσίασε τη βλάβη που είδαμε, δηλαδή αυτά τα κρακ ανάμεσα στις έδρες των βαλβίδων. Και έτσι θα πρέπει τώρα αυτή να σκαφτεί όλη, αφού καθαριστεί πολύ καλά, θα πρέπει να σκαφτεί, να γεμιστεί με την ντυν και να ξαναγίνει η τρύπα για το μπουζί, να γίνουν τα σπυρώματα πάνω δηλαδή στο αλουμίνιο και να ξανατοποθετηθούν οι έδρες. Πάμε να τη δούμε και από κοντά και να δούμε και βήμα-βήμα πώς θα το κάνουμε. Βλέπουμε τώρα εδώ τις ρηγματώσεις που έχουν συμβεί, μέχρι που έχει προχωρήσει. Είναι αρκετά σοβαρή η ζημιά της δηλαδή. Το μηχανάκι δούλευε, αλλά μόλις ζεσταθεί ξεκινούσε τα μπαμ και μπουμ. Γιατί προφανώς μεγάλωναν κι άλλο οι ρογμές και ξεκινούσε τα μπαμ και μπουμ. Πρέπει λοιπόν η μια έδρα λείπει, όπως βλέπουμε ήδη. Θα πρέπει να βγει και η άλλη, γιατί το ράισμα προχωρά και εδώ, όπως φαίνεται. Να σκαφτεί, να γεμιστεί, να βγει και η μούφα, που πιθανόν είναι και η αιτία, δηλαδή αυτό το σιδερένιο δαχτυλίδι που έχει διαφορετικό συντελεστή διαστολής και ήκοψε την κεφαλή στο πιο αδύναμο σημείο. Φαντάζομαι, δεν είμαι σίγουρος για αυτό που λέω, μπορεί και να μην ισχύει. Παρ' όλα αυτά τα στοιχεία αυτό δείχνουν. Γιατί η ρογμή δεν είναι μόνο εδώ που είναι κάτι πολύ συνηθισμένο, είναι εδώ, εδώ και εδώ. Πάμε λοιπόν πρώτα να αφαιρέσουμε και την έδρα τη δεύτερη και να καθαρίσουμε πάρα πολύ καλά την κεφαλή. Ότι κογγιέται, γιατί όπως θα δει κάποιος, έχει επισκευαστεί παλαιότερα η μούφα που βιδώνει πάνω η εξάτμιση, που σημαίνει ότι το υλικό αυτό μπορεί εύκολα να κολληθεί, έχει κολληθεί πάρα πολύ ωραία, άρα εύκολα θα κολληθεί και μέσα. Και θα πάμε τώρα να βγάλουμε, όπως είπαμε, την έδρα και να προχωρήσουμε στο πολύ καλό καθάρισμα με ένα σχετικά καινούριο τρόπο. Ωραία. Ήδη βγήκε και η δεύτερη και είμαστε έτοιμοι τώρα για τον καθαρισμό. Τώρα όμως, όπως έχουμε ξαναδεί, πριν να κάνουμε οτιδήποτε, θα πρέπει να στερεώσουμε την κεφαλή στο φρεζοτράπανο με την υπάρχουσα τρύπα, με τις ίδιες κλίσεις,
Και όπως έχουμε ξαναδεί, βάζουμε όλα αυτά τα σημάδια μας, κλειδώνουμε το τραπέζι μας, καλά, να μην μπορεί να κινηθεί. Και τώρα μπορούμε να βγάλουμε την κεφαλή, να κάνουμε ό,τι θέμε και να ξαναφέρουμε, να την τοποθετήσουμε, να κάνουμε την τρύπα και να κάνουμε το σπήρωμα στον μπουζί. Αυτή τη φορά χωρίς τη μούφα αυτή, που είναι και αρκετά χοντρή μεταλλική, χωρίς αυτή τη μούφα, ώστε οι διαστολές να μην μπορούν να επηρεάσουν τα ευαίσθητα σημεία της κεφαλής. Και πώς το κάναμε αυτό? Πάμε να δούμε τι χρειάστηκε. Ένα απλό συστηματάκι, όπως σχεδόν σε κάθε περίπτωση. Αλλά ας δούμε τι είναι. Τι είναι τώρα λοιπόν αυτή η απλή πατέντα? Είναι αυτό εδώ, ένα κομμάτι σίδερο δηλαδή, που έχει τορνιριστεί. Από τη μια μεριά είναι το ίδιο που είναι το μπουζί και από την άλλη ένα πιάσιμο, όσο γίνεται ομόκεντρα. Τώρα αν φεύγει 2 εκατοστά δεν παίζει κανένα ρόλο, όπως καταλαβαίνει κάποιος. Το θέμα είναι να είναι η κλίση όσο γίνεται πιο κοντά, αν όχι 100% ακριβώς, στις μαμά BMW τη θέση. Και αυτό λοιπόν μας βοηθά να κάνουμε ακριβώς αυτό. Θα βιδωθεί εδώ, κανονικά, στη θέση του μπουζιού. Θα το σφίξουμε με το τέτοιο να κεντράρει και είναι έτοιμο. Τώρα ξέρουμε ότι είμαστε κεντραρισμένοι. Λύνουμε, το παίρνουμε, κάνουμε ό,τι θέμε, όταν το ξανακουμπήσουμε θα είναι το ίδιο. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για τον καθαρισμό. Για τον καθαρισμό αυτό το λίγο διαφορετικό και πιο μοντέρνο. Αλλά ας δούμε τι είναι αυτό που θα μας εξηγήσει τώρα ο μικρός Λουρέζος, που έχει και το κατάλληλο μηχάνημα δηλαδή, που είναι αυτό. Αυτή τώρα είναι μια συσκευή καθαρισμού με υπέρηχους. Το πώς δουλεύει τη συγκεκριμένη περίπτωση τώρα δεν μας ενδιαφέρει, ούτε είναι στο θέμα του βίντεο. Είναι αυτό εδώ, που... Πόσο το έχεις πάρει αυτό, Παστορή? 170 ευρώ από το eBay. 170 ευρώ. Αυτό τώρα βλέπω ότι έχει ένα ειδικό υγρό, Αυτό στην Ελλάδα έχει 350, τόσο το είχαμε βρει και το βρήκαμε στο eBay σαφώς πιο φθηνά. Οκ. Η διαδικασία ποια είναι? Έχουμε αυτό το υγρό εδώ πέρα, αυτό το βρήκαμε στην Ελλάδα. Έχει 60 ευρώ τα 5 λίτρα. Επαναχρησιμοποιείται αυτό το πράγμα? Ναι. Okay. Επαναχρησιμοποιείται και το διαλύσει με νερό 1/3. 3 νερό ένα τέτοιο? 3 νερό ένα τέτοιο. Οκ, γεμίζεις τη δεξαμενή δηλαδή, Ναι. Και βάλεις μέσα αυτά που θέλεις να καθαρίσεις. Στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό. Αυτό τώρα που έχει λάδια και τέτοια πράγματα θα καθαρίσουν, λες? Όλα αυτά θα καθαρίσουν. Και οι καρβουνίδες αυτές? Και οι καρβουνίδες. Οι περισσότερες ναι. Και μπορείς να το ξανακάνεις και να το ξανακάνεις μέχρι να καθαρίσει τελείως, ή άμα πάει σε ένα... Ναι, μέχρι ένα επίπεδο. Δεν καθαρίζει και τέλεια, αλλά θα καθαρίσει σε μεγάλο επίπεδο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε μέσα την κεφαλή τώρα. Αυτή πρέπει να καλυφθεί όλη. Ναι, να καλυφθεί. Οκ. Ωστόσο θα βάλουμε πρώτα την κεφαλή για να μην το γεμίσουμε και το βάλουμε μετά και... Ωραία. Ο Αρχιμίδης μίλησε. Πάει. Αυτό το υγρό είναι επαναχρησιμοποιημένο, Ναι, είναι επαναχρησιμοποιημένο άλλη μία φορά, 2. Οκ, για να δούμε λοιπόν. Πόση ώρα περίπου χρειάζεται? Μισή ώρα να ζεσταθεί και λίγο το υγρό. Οκ, τέλεια. Τώρα θα χρειαστεί να συμπληρώσουμε κιόλας. Από εκεί προγραμματίζεις το πόσα λεπτά θα είναι. Ναι. Και από εκεί... Θερμοκρασία. Τώρα το έχουμε βάλει στους 40 και είναι 10. Θέλει λίγη ώρα για να πάει στη θερμοκρασία που έχουμε βάλει, αλλά αυτό μπορούμε να το βάλουμε και σε ένα βραστήρα, ξέρω εγώ. Να το φτάσουμε μέχρι ένα σημείο. Α, ωραία. Να βάλουμε μέσα. Αλλά άμα βιάντζεσαι, Ναι. απλά περιμένεις. Ναι. Και τώρα μπορεί να πατήσει να ξεκινήσει, δηλαδή. Από εδώ. Ωραία. Μπορείς να το κάνεις τώρα ή πρέπει να περιμένουμε να ζεσταθεί? Όχι, μπορούμε. Ωραία, για πάει να δούμε. Και θα περιμένουμε τώρα να δούμε τι δουλειά θα κάνει. Και κοντεύει η ώρα για την πρώτη φάση. Και για να μην μπερδευτούμε, οι λουρέδες είναι δυο. Ένας και άλλος ένας. Ωραία.
Οκ. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Για δες Απόστολε. Αυτό είναι τοξικό για τα χέρια. Όχι, δεν είναι. Αυτό μετά θα είναι πλήσιμο με νερό, καλό. Θα φύγει από πάνω το υγρό. Και είναι έτοιμο. Άρα αυτό μπορώ να το ξαναβάλω και για δεύτερη Ναι, φάση. και θα καθαρίσει ακόμα πιο πολύ. Τέλεια. Πάμε να το πλύνουμε να δούμε. Φαίνεται ότι κάνει καλή δουλειά, σίγουρα απαιτεί πιο πολύ χρόνο. Αλλά έχει κάποια σημεία που τα έχει καθαρίσει πάρα πολύ καλά. Ίσως εκεί που είχε πιο λίγη μαυρίλα. Η διαδικασία αυτή μπορεί να επαναληφθεί δηλαδή, Ναι, ναι. Ωραία. Αυτό θα κάνουμε. Θα επαναληφθεί η διαδικασία. Βλέπουμε εδώ πως έχει καθαρίσει τον μπρούντζο από το... Ίσως απαιτεί παραπάνω χρόνο. Και η θερμοκρασία να ανέβει λίγο ακόμα. Θα πρέπει να ανέβει λοιπόν η θερμοκρασία, ναι. Εδώ γράφει πόσο θερμοκρασία έχει φτάσει και το... Ας το βάλουμε και η δεύτερη φάση. Και με μια δεύτερη φορά φαίνεται ότι κάπου το έχει καθαρίσει πολύ καλά. Εδώ ας πούμε. Ίσως απαιτεί πολύ χρόνο. Τον μπρούντζο αυτό τον έχει κάνει τέλειο. Και όπου έχει καθαρίσει είτε μέσα είτε όξο είναι το ίδιο. Δεν έχει σημασία σε ποιο σημείο βρίσκεται. Για τη δουλειά που το θέλω, μάλλον θα χρειαζόταν πολλές ώρες. Αλλά φαίνεται ότι λειτουργεί. Λοιπόν, η ζημιά τώρα φαίνεται πιο έντονα και γι' αυτό πιστεύω ότι και η μούφα αυτή έχει προκαλέσει όλη αυτή τη ζημιά. Πάμε λοιπόν τώρα να το σκάψουμε. Εδώ και εδώ. Να βγάλουμε και το ποτηράκι αυτό, τη μούφα, να το γεμίσουμε και να ξαναφτιαχτεί σαν να είναι μαμά. Πάμε να το σκάψουμε πρώτα με το τρεμελάκι του αέρα. Και μετά από λίγο σκάλισμα φαίνεται το πόσο βαθιά έχει φτάσει η ρογμή και πόσο μεγάλο είναι αυτό εδώ το μουφάκι που έχει κάνει το σκάσιμο εδώ, εκεί και εδώ. Από εδώ ήταν πιο λίγο, το πρόβλημα ήταν αυτό εκεί. Πρέπει τώρα να σκαφτεί, να αφαιρεθεί το μουφάκι, να ξανασκαφτεί, να γεμίσει όλο αυτό για να μπορούν να ξαναδημιουργηθούν οι βάσεις. Και με το σκάψιμο είμαστε σχεδόν έτοιμοι, τον τζεστάνουμε τώρα να δούμε μήπως παρουσιαστεί πουθενά η ρογμή και χρειάζεται κι άλλο δηλαδή. Θα είμαι λίγο καθάρισμα εδώ και εδώ για να γίνει, να σβήσει ωραία το κόλλημα, να γεμίσει όλο αυτό και να το κατεργαστούμε μετά. Ωραία, και ύστερα από λίγη ώρα είμαστε έτοιμοι. Το έχουμε γεμίσει και από εδώ και από εδώ. Να το σκεπάσουμε τώρα να κρυώσει αργά. Η βέργα είναι 40-43 γιατί είναι λίγο πιο μαλακό αλουμίνιο από το άλλο, το 50-53, και μπορεί να δουλέψει πιο εύκολα. Το έχω παρατηρήσει αυτό σε κεφαλές δηλαδή και καπάκια. Δουλεύει πιο καλά, χωρίς να παρουσιάζει ρογμές στο κρύωμα, γιατί είναι πιο μαλακό αλουμίνιο. Πλησιάζει δηλαδή το αλουμίνιο της κεφαλής και είναι και πιο καλή και για χιτά όπως είναι αυτό. Πάμε να το σκεπάσουμε τώρα, να το αφήσουμε να κρυώσει και να ξεκινήσουμε την κατεργασία. Λοιπόν, η κεφαλή έχει κρυώσει σιγά σιγά μέσα στο πετροβάμβακα. Έχουν περάσει μερικές ώρες και είμαστε έτοιμοι τώρα σιγά σιγά. Θα πιάσουμε τον τρέμελ, να δημιουργήσουμε την κοιλότητα του σφαιρικού θαλάμου δηλαδή. Θα αφήσουμε αυτό εδώ το κομμάτι που θα το κάνουμε στο φρεζοδράπανο στο τέλος για να είναι ωραία περασμένο, και θα αφήσουμε επίσης και τις υποδοχές των βαλβίδων που θα καθαριστούν με βάση το κέντρο με κέντρο τον οδηγό της βαλβίδας. Αυτό είναι έτσι πρέπει να γίνει δηλαδή. Επομένως πάμε σιγά σιγά με τον τρεμελάκι να φτιάξουμε το εσωτερικό, καθώς επίσης να τοποθετήσουμε και την κεφαλή πάνω στο τραπέζι του φρεζοδράπανου και να κάνουμε την τρύπφα εδώ για το μπουζί. Πάμε. Έχει σταθεροποιηθεί η κεφαλή στα σημάδια ακριβώς που είχαμε πει.
με την κλίση ακριβώς που είχε και τώρα είναι έτοιμη για να κάνουμε την τρύπα και τα σπυρώματα. Έχω πάρει αυτό το υγρό κοπής που είναι για αλουμίνιο. Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα σε σπυρώματα σε αλουμίνιο, αλλά όσον αφορά τις τρύπες και τέτοια, με τη μισή δύναμη κόβεται αυτό. Με ένα κονδύλι θα κάνουμε την επιφάνεια ίσια και που θα πατεί ροδέλα δηλαδή από το μπουζί, σιγά σιγά και λίγο από το κοπτικό. Φαίνεται ότι δουλεύει πάντως πολύ καλά αυτό το υγρό. Και το σπήρωμα είναι έτοιμο. Αριστερό και καινούριο. Έτοιμο. Πάμε τώρα να φτιάξουμε από μέσα αυτό που είπαμε με τον τρεμελάγι. Το κόλλημα φαίνεται καθαρό, χωρίς πόρους. Και φαίνεται ότι είναι μια χαρά και από εδώ είναι γεμάτο και από εδώ. Πάμε τώρα να το καθαρίσουμε και από εδώ.